Λοιπόν μάγκες, καλώς ήρθατε σε ένα καινούριο βίντεο. Αυτό το βίντεο, όπως λέει και ο τίτλος, είναι το 3 AM experience στο Call of Duty. Οπότε ψιλοκαταλάβατε πως θα πάει η φάση. Αυτά είχα να πω. Enjoy μάγκες. Βγάζουμε λεφτά και τα πετάμε μες στο κλαμπ. For real. Είμαι με το τηλεφωνά. For real. Bombo club. Τώρα ακούγεσαι κανονικά. Είμαι με το μάκι μες στο κλαμπ και τα πετάω. Συνήθως δεν μιλάω, μα δεν είμαι στα καλά μου. Αν με πάρεις στα καλά μου, γάμα τα προβλήματά μου. 7€ και 20 λεπτά. Τι παίρνω με 7€ και 20 λεπτά, για πες μου. Σκεπαστή. Θέλει σουβλάκι. Σκεπαστή. Δεν έχεις κάνει τέτοια που στη δίνει, επειδή κανένα... Δεν τα σύρμα, μαλάκα. Πινιάτα να πούμε. Τι? Δεν λέω ότι κανένα πινιάτα, λέω να πούμε. Δεν έχει καμιά πινιάτα. Ναι, γιατί θα σε βόλευε τώρα πινιάτα. Με 7-20. Ναι, με 10€. Και πού θα τα βρεις τα άλλα 3? Το κούλο μετά βάζει. Έλα, είναι καλό. For real. Play of the game. Βγάζουμε λεφτά και τα πετάμε μες στο club. For real. Συνήθως δεν μιλάω, μα δεν είμαι στα καλά. Αν με πάρεις στα καλά μου, γάμα τα προβλήματά μου. Yeah, like that. We fucking done you, bro. Bro, χωρίς πολύ, bro. Stop capping. Easy. Easy. Γράψε και στα αρχεία. Ah, not easy. Κώστα. Τι? Σκεπαστή γίγας, bro. Άμε. Έλα ρε μαλάκα, μας έχει ζάλει στα αρχίδια ο Κάστορας μαλάκα τόση ώρα. I'ma got your mama like that. I'ma got your mama like that. Bounce. Πού ρε Γιάννη, μας έλεγες ρε Γιάννη. Πήρες το Black Ops στο στάκι σου, τελείωνε παταρέλι. Το Black Ops. Ναι, δεν πιάσα ο άλλος καπνό. Πάρ' το. Best play. Me, no die. No die. GOK! GOK, motherfucker! GOK! Λαμανί, φάμα σε βρούμε, we end you, bro! We end you! We fucking done you, bro! We fucking done you, bro! Έλα, όχι! Δεν είδα πόσο έριξα πριν στο προηγούμενο μάτς. Ήθελα να δω πόσο μεγάλη πουτσα έχω. Απευθείας στο spawn! Απευθείας στο spawn τους! Ποιος είμαι? Ο Ποτσέπης! Γάμω το Ποτσέπη! Λαμανίς! We fucking done you, bro! Stop camp! Stop camp! Please! Stop camp! Μαλάκα, είναι άχρηστη Κάστορα. Αχ, ξέρω, μιλάνε. Κακό kill. Δεν πειράζει όμως, στα αρχίδια μου. Don't play with me. Don't camp. Bend over. Bend over. Bend over. Bend over. Bend over. For real. Περούμε λεφτά και τα χαλάμε μες στο club. For real. On God, for real. Λοιπόν μάγκες, να σας εξηγήσω τι γίνεται στο επόμενο part του βίντεο για να μην νομίζετε ότι μιλάω με τον εαυτό μου. Ο κύριος Τριαντάφυλλος είπε στις 3 ώρα το βράδυ που παίζαμε να μπει και να διαβάσει σχόλια και τίτλους από ελληνικά πορνογραφικά βίντεο. Αυτό. Την πιστόλια. Κάστορα, την πιστόλια σου κανονικά.
Oh my god, his wife καπιέται. Μαλάκα. Κάστορα, τον έχω πάρει bend over, Κάστορα. Κάστορα, τον έχω bend over. Μαλάκα, δες το, μαλάκα 70 ms λέει, πια 70 ms ρε μαλάκα, με το ζόρι πιάνω 250. Ξέρεις και πόσα ms έχει. Μαλάκα, ναι, πριν μπήκα μάτς 270 μου έβγαλε. Γιάννη, σε ακούσαμε λίγο, να ξέρεις. Α, ο Γιάννης είναι, πού Ναι, είσαι ρε ρε μαλάκα. Γιάννη. Όπου θα έχει πάει το βίντεο στο TikTok, θα το κάνεις και repost για να πάει και πέρα, λες. Να μου εσύ περιόδηση. Τη γυναικάρα μου θα Δεν θα κάνει. μου κάνεις έτσι. Θα την κάνω σου. Κάνεις repost, θα πατήσεις και like, θα πατήσεις και subscribe. Θα γράψει comment. Τα πάτε θα κάνουμε, τα πάτε. Πού τσόρες το νικό που είμαστε. Μπράβο, Κάστορα. Πού τσόρες το νικό. 1-5. Άμα αυτό λίβες μου, τους γράφεις εσύ. Χαλαρό. Έλα εδώ για bend over. Έλα εδώ για bend over. Έλα εδώ Θα για πάρει bend 7 over. kill. Εδώ τα μάτια σου μόλις πήγα. Τα μάτια σου, έτσι. Έτσι θα βγει το ξεκαβλί. Αλλά ήταν αυτό λίβες που Γιάννη, λέει. αν μιλάς δεν σε ακούμε. Δεν μιλάω. Α, οκ. Γιατί, μαλάκα, γιατί μιλάς τόσο χαλαρά. Μαλάκα, με τρομάζω. Oh my mama. Pussy ass boy. Pussy ass boy. Why you choose you motherfucker hardpoint? Why you choose you motherfucker? Nico Bossi. Νίκου Μπόση, δατσέτα. Νίκου Μπόση. Νίκου Μπόση. Κώστα, Τι, Κώστα, τι, φάε μου την πουλάρα μου τη μεγάλη. οκ. Φάε μου την ψολάρα μου. Πότε. Έτσι ακριβώς. Τι... For real. Jet, oh my god. Βγάζουμε λεφτά και τα πετάμε Κάμε μες μες στο στο κλαμπ. club, for real. Είμαι ευχαριστά τηλεφωνά. For real. Ξέρω ότι θα με συζητάνε. For real. Με το μάκι μες στο κλαμπ και τα πετάμε. For real. Κάτσε, συνήθως δεν μιλάω, μα δεν είμαι στα καλά μου. Αν με πιάσεις στα καλά μου, γάμα τα προβλήματά μου. Ξέρεις, Χαλαρό. βγάζω κλιπ ακόμα. Το ξέρω. Ακόμα βγάζω κλιπ. Χαλαρό team Μαλάκα, deathmatch. έχω αποδείξεις ότι γαμιέται Wind. Έχω αποδείξεις. Το πολύ Joe και με έχει πειράξει βλέπω. Ναι. I ain't speaking to Indian guys. You are small dicks boys. You are small dicks boys. I am Diddy boy. You are small dicks boys. Please, for the sake of your own health, please stop camping right here. I'm gonna put you in the bed. I'm gonna come in your face and make your face scared. Fucking little dick boy. I got a warning. If I don't have that warning, I would come in your face. Man, come one with us. Come on, us. Fine. Or if you want, I'm gonna street fight you. Come. Oh, yes, sir. Come. Yes, Shit. king. Call me Yeah, king. yeah. Speak like that. Call me king. Call me father. Call me daddy. Ποιος σε βρίζει, ρε. Πες μου να πω κι εγώ, ρε, που τους έχω γαμίσει κιόλας. Σου μιλάνε κι αυτοί. You're a virgin. Oh, lobby. Bro, shut the fuck up. Shut the fuck up. You're trash. You're trash. You're trash. You're trash. You're fucking trash. Shut the fuck up. Never talk to us like that again. You understand? I'm gonna come to your fucking house and fuck you in the fucking ass. Άχρηστη. Πιδαριό. Ποια μεριά είναι αυτή η ομάδα? Έλα, play of the game. Επίσης Έλα. Δύο πήρε. throwing knife πέταξα, έλα τώρα, σε παρακαλώ, τέτοιο. Έλα. Δεν το πήρε σου λέω ρε. Τι λέει, Κάστρο. Γιάννη, πώς και άλλαξε το όνομά σε Mr. Steal Your Girl, θα μου κλέψει την κοπέλα. Shut the fuck up you fucking little bitch Chinese kid. Τσιντσαντσόν, θα σου φάω το σκυλί πουτάνα. Εγώ δεν παρακαλάω για κόντρες. Ό,τι βλέπω μπροστά στο δρόμο μου, το φτελίζω με τη μία. Με το σάξο. Θα φας Hola μπαν. mamacita, oh mamacita.
Yo, motherfucker! What motherfucker, bro? Ποιος είναι αυτός, Έλληνας είναι? My Willy. Πού πήγε ρε μαλάκα? Ο Ισπανός που πήγε ρε μαλάκα? Chill out, bro. Hola mi amor, πού είσαι ρε? Puta madre! El patrón είμαι gangsta shit. Μόλις βγήκα απ' τη φυλακή. Όλη δική σου είναι φλόρι. El patrón 1%. Puta madre! Puta madre! Το καταστρέψαν το ελικόπτερο του βρωμιάρη. Ρούφα την ψολάρα μου πουτάνα. Ωραία, αυτό το βίντεο θα λέγεται Prox Chat Warzone. Έτσι θα λέγεται. Το πήρα από Όχι, θα λέγεται πώς να παίρνουν τσιμπούκια οι Ισπανοί. Ρε, πέσε ρε. Περίμενε ρε. Παίζουμε ρε. Γεια σου Γιάννη, γεια σου η δεύτερη Γιάννη. Γεια σας. Γεια σας παιδιά, τι κάνετε? Suck my big Willy. Λοιπόν μάγκες, έτσι τελειώνει το βιντεάκι. Άμα το γουστάρατε, πατήστε ένα like. Κάνε και ένα subscribe εκεί πέρα, έτσι. Η δικιά σου τη φάση είναι ωραία, κατάλαβες. Και αυτά δεν έχω πολλά να πω. Οπότε μέχρι την επόμενη φορά τα λέμε μάγκες. Peace.